Αμαρτία μου ενώπιον μου εστία.
Υπεραγία Θεότο και σώσον
θλίψη και καταράσει του εαυτούτας επάρξης και πείρας του άλλου διαφράτου, το θείο κράτη της εξουσίας αυτού. Το θείο κράτη της εξουσίας αυτού. Η Δευτέρα του αυτού μηνός μνήμη του Εναγής Πατρός ημών Σιλβέστρου Πάπα Ρώμης, η αυτή ημέρα μνήμη του Αγίου Ιερομάρτυρος και Αγγέλους, η αυτή ημέρα οι Άγιοι Θεόπαικτος και Θεοδότη, η μοίρη των Αγίων Αναρχείων και η μοίρη και θεούνται. Η αυτή ημέρα Όσιος Μάρκος, ο Κοφός, την μοίρη θεούνται. Η αυτή ημέρα μνήμη του Αγίου Μάρτυρος Βασιλείου του Εξαγγείλας. Η αυτή ημέρα ο Άγιος Έντιος ξυπνήονται. Η αυτή ημέρα ο Άγιος Θεόπιστος, η Ιδωβοληθής τηρούνται. Η αυτή ημέρα μνήμη του Οσίου Πατρός ημών Κοσμά και Επισκόπου Κωνσταντινούπολος του Παπαδού, που είναι τη σεβασμία μονή της χώρας. Μνήμη του Αγίου Νεομάρτυρου Γεωργίου Ιζόρκη, του Μπουτζή, εν την ειρήνη διαχώνης και λιωθέντος ενέτη, χιλιοστό, εκατοσοστό και εικοστό. Η αυτή ημέρα μνήμη του Οσίου Πετρός Σεραφείμ του Σαρώ. Και σε αυτόν αγγίζεται εσείς ο Θεός του Τελειώσεων ημάς. Αμήν. Is
Amen.
Amen.
Kyrie eleison.
παραδοσιακό βοηθός αυτού, η ελπίς αυτού επί Κύριον των Θεών αυτού. Σώσον ημάς ιερέθεο, ο Αναστάσε εκ νεκρών, ψάλλοντας η αλληλούια. Βασιλεύσει Κύριος εις τον αιώνα, ο Θεός σου Σιών εις γενεά και γενεά. Σώσον ημάς ιερέθεο,
Άγιε μεγαλομάτι τη μικρία,
Κύριε
πάλι ερχόμενος με τα δόξης πλήρες ζώμες και νεκρούς σου της βασιλείας σου και τέλος. Εις το πνεύμα το Άγιο, το Κύριο, το Υιό, το Πατρός εκπορευόμενο, τους είπατε και Υιός προσκυνούμενο και συνδοξαζόμενο τα λαρίσσα και αποκριτικών, εις μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εσάμας και αμαρτιών, το Θεό Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος.
Lord, give me
επίσης